Κυρίες και κύριοι, είδαμε πρόσφατα μέσα σε όλον αυτό τον πόλεμο με τις πυρκαγιές στην Ελλάδα κάποιοι να κλαίνε για τη μοίρα των λανθρομεταναστών, καθώς και των φίλων Ουκρανών, χωρίς να δείχνουν όμως την παραμικρή συμπόνια για τους Έλληνες, ούτε για τα μάτια που λέμε. Μάλιστα, ο χορός καλά κρατεί, αφού η κυβέρνησή μας ως υπάκουα παιδιά προς την κυβέρνηση Biden, και ενώ και εγώ όταν ό,τι είχε απομείνει, έστησαν φαγοπότη με τον Ουκρανό πρόεδρο Ζελένσκι για τα 20 χρόνια από τη διακήρυξη της Θεσσαλονίκης, όπου με πρωτοβουλία του κ. Μητσοτάκη προσκαλέστηκαν οι ηγέτες των Δυτικών Βαλκανίων. Εκεί ανακοινώθηκε ότι παραλαμβάνουμε 60 δις από τα 500 δις συνολικά του ευρωπαϊκού πακέτου, που είναι προς διάθεση κάποιων ευρωπαϊκών χωρών και ανάμεσά τους η δική μας. Μέσα σε αυτό το πάρτι, λοιπόν, ανακοινώσαμε ως χώρα πως αναλαμβάνουμε την ανοικοδόμηση της Ουκρανικής πόλης της Οδυσσού μέσω του Πρωθυπουργού μας και της Προέδρου της Δημοκρατίας. Είδαμε πρόσφατα ακόμη ότι ο Πριγκόζιν μαζί με τον Ούτκιν με παρατσούκλι Βάγνερ και ένα μέλος, ο Τσακάλοφ της ομάδας Βάγνερ, έχασαν τη ζωή τους σε αεροπορικό δυστύχημα και είναι επιβεβαιωμένο γιατί έχουν αναγνωριστεί τα πτώματά τους κτλ. Ο Πούτιν δήλωσε πως δεν έχει καμία σχέση με το περιστατικό. Ωστόσο, παγκόσμιοι αναλυτές κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι ήταν μια εντολή του Πούτιν, ο οποίος δεν ξεχνάει. Βέβαια, συνήθως είναι πιο κρύο το πιάτο της εκδίκησής του. Σύμφωνα με παραδείγματα παλαιότερων λογαριασμών, δηλαδή μπορεί να αφήσει να περάσουν και χρόνια μέχρι να εκδικηθεί. Ενώ εδώ υπήρχε ξεκαθάρισμα εντός 2 μηνών. Βάζουμε τέλος στα οπλικά ρωσικά συστήματα στις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, καθώς η κυβέρνηση αποφάσισε να ακυρώσει τα προγράμματα υποστήριξης των όπλων μας και να μην υπογράψει νέες συμβάσεις υποστήριξης. Ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας κ. Δένδιας, σε ένα άκρως απόρριτο έγγραφο που διέρευσε μέσω της Βουλής των Ελλήνων, ανακοινώνει ότι δεν θα υπάρξουν νέες συμβάσεις υποστήριξης. Δηλαδή, αγορά ανταλλακτικών και υπηρεσιών για τα κινητά πυραυλικά συστήματά μας, αντιαεροπορικά συστήματα, μικρού βεληνικούς, Τόρμη 1 και των κατευθυνόμενων βλημάτων της κατηγορίας Σόρατς, τα οποία θωρακίζουν ειδικά τα νησιά μας. Αυτό μεταξύ άλλων σημαίνει ότι μετρά ανάποδα πλέον ο χρόνος για να βγουν και εκτός υπηρεσίας, αφού τα υπάρχοντα ανταλλακτικά αρκούν μόνο για μερικούς μήνες και με δεδομένο ήδη ότι η διαθεσιμότητά τους είναι χαμηλή, αφού το Υπουργείο δεν εκτελούσε ούτε την υπάρχουσα σύμβαση. Λοιπόν, τι σημαίνει η ύπαρξή τους στο ελληνικό οπλοστάσιο? Σε ασκήσεις, παράδειγμα, τα Τόρμη 1 έχουν επιτυχία κατάρρευσης σε 92 με 98% κατά της απειλής, και για όλα αυτά θα πρέπει να μας πει ο κύριος Δένδιας αν όλος αυτός ο ακριβοπληρωμένος οπλισμός μας διατεθεί δωρεάν στην Ουκρανία, όπως θέλουμε επίσης να δώσουμε οπλισμό. Η αξία των ρωσικών συστημάτων που πετάγονται στα σκουπίδια είναι άνω του 1 δισεκατομμυρίου ευρώ, που σημαίνει ότι συνεχίζουμε να καταστρέφουμε μια φυλή πολλών ετών, η οποία ισορροπούσε πράγματα και καταστάσεις με γείτονές μας κτλ. Όποτε κρινόταν αναγκαίο. Επίσης, να σημειωθεί ότι μετά την απόφαση του Πρωθυπουργού να στείλει στρατιωτικό εξοπλισμό στην Ουκρανία, ο Πούτιν μας έχει προσθέσει στη λίστα με τα εχθρικά κράτη προς τη Ρωσία. Τώρα το μόνο που έμεινε να κάνουμε, όπως μας ζητάει η Αμερική, που ήδη το ξεκίνησε, είναι να δεσμεύσουμε κι εμείς τους λογαριασμούς των Ρώσων που έχουμε στη χώρα μας, δηλαδή να ζημιώσουμε τους ανθρώπους που επιχειρούν ή δουλεύουν στον τόπο μας λόγω των ρωσικών κυρώσεων που υπογράψαμε και να ζημιωθούμε κι εμείς, εννοείται. Βλέπετε τι γίνεται? Γιατί μόνο εμείς υπογράψαμε κυρώσεις απέναντι στη Ρωσία? Τα άλλα κράτη όμως κράτησαν μια πολύ πιο ουδέτερη στάση στην πορεία σε σχέση με αυτό το πόλεμο. Γιατί κοιτάζουν τα συμφέροντά τους. Ενώ η Αμερική δεν θέλει να λήξει αυτός ο πόλεμος, όπως συνηθίζει να κάνει μεταξύ άλλων χωρών, να συμβουλεύει λόγω των συμφερόντων της. Νομίζετε ότι η Ρωσία θα πληγεί πολύ από τις κυρώσεις? Καημένη Ελλαδίτσα, που είσαι εξαρτώμενη ακόμη και στον πρωτογενή σου τομέα από άλλους. Η οικονομία της μεγάλης αρκούδας ανεβαίνει. Εμείς, ραγιάδες μια ζωή, υπακοή στην Αμερική, ακόμη και σε ό,τι αφορά στη σχέση μας με την Τουρκία, υπακοή στις επιταγές του όλου συστήματος. Με αποτέλεσμα, η Τουρκία, που πάντα αποδεδειγμένα υποφθαλμεί τη χώρα μας, να επιχειρεί κατάσβεση πάνω από τα δικά μας τα νησιά. Και εμείς, πάντα ραγιάδες, επαναλαμβάνω, να έχουμε την κυβέρνησή μας να ψηφίζει Τούρκο υποψήφιο για διευθυντή στον Διεθνή Οργανισμό Ναυτιλίας, ενώ οι Κύπροι μας πρότειναν άλλο. Καλά, την Κύπρο έτσι κι αλλιώς την έχουμε για ξεπούλημα. Για να μην θυμηθώ περαιτέρω τα πρόσφατα γεγονότα ότι δεν στείλαμε ούτε έναν υπουργό μας στις αίρες που ζητήθηκε να παρευρεθεί, μαζί με τον Υπουργό Άμυνας της Κύπρου, ο οποίος ήρθε να τιμήσει τα ηρωικά παιδιά που έπεσαν το 1974. Το τραγελαφικό που ζήσαμε με τον Πρωθυπουργό μας, που ενώ κατέθετε στεφάνι στον τύβο της Μακεδονίτισσας στην Κύπρο, γύρισε την πλάτη του προς το ηρωικό μνημείο. Αν ήταν λάθος, όλη του τη ζωή γνωρίζει όλα αυτά τα πρωτόκολλα. Τι λάθος, σας έβγαινε να πει μια συγγνώμη. Τέλος πάντων, σταματάω το σχολιασμό μου εδώ. Και έτσι έχουμε καταλήξει να έχουμε βασικό εχθρό τη Ρωσία,
αυτή τη στιγμή που πάντα ήταν αρρωγός μας και που δεν ξεχνάει. Έχουμε κολλητό το αδίστακτο καθεστώς Ζελένσκι, το οποίο συνεχίζει τον βίο διωγμό της Ουκρανικής Εκκλησίας με προσαγωγές και καταδικαστικές αποφάσεις χωρίς αποδείξεις εναντίον των ιεραρχών της, ότι είναι φιλορωσική κτλ. Και επίσης έχουμε κολλητό το καθεστώς Ερντογάν, το οποίο απροκάλυπτα από τα τηλεοπτικά του κανάλια μιλάει για το σχέδιο της κατάκτησης των ακριτικών περιοχών μας. Τώρα μας έχει κι άλλο φιλικό δώρο Ερντογάν, μπόνους. Είχε δώσει προθεσμία σε 3 εκατομμύρια λαθρομετανάστες ως το τέλος του Αυγούστου να φύγουν από την Κωνσταντινούπολη. Από πού θα περάσουν όλοι αυτοί? Όλοι αυτοί οι άντρες σε ηλικία πολέμου, γιατί γυναικόπαιδα σπάνια βλέπουμε, έτσι. Πώς θα πραγματοποιηθεί η κλιματική κρίση στη χώρα μας με τις πυρκαγιές? Πρόσεξε όμως, ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών, ο Χακάν Φιντάν, θα επισκεφτεί τη Ρωσία. Τούρκοι αξιωματούχοι έχουν επανειλημμένως επισημάνει το ενδιαφέρον της Άγκυρας να διαδραματίσει μεσολαβητικό ρόλο ανάμεσα στη Ρωσία και στην Ουκρανία για την αναβίωση της συμφωνίας για την εξαγωγή των ουκρανικών σιτηρών μέσω της Μαύρης Θάλασσας. Ναι, αυτοί οι ειρηνιστές που έσπροχναν πριν λίγες μέρες με τις μπουλντόζες τα οχήματα του ΟΗΕ στην πύλα της Κύπρου πουλάνε πολιτισμό. Και τους αποδοκίμασαν που έσπροχναν τα οχήματα και εκδήλωσαν τον προβληματισμό τους, αλλά τίποτα δεν θα τους κάνουν. Εννοείται, θα το δεις. Ακόμη και η Τουρκία λοιπόν κάνει καλύτερη εξωτερική πολιτική από εμάς και κοιτάζει τα καλά και συμφέροντα και ούτε τους χαϊδεύει κιόλας. Βλέπεις, όσο λες δεν πειράζει, ας μην μιλήσω. Δεν πειράζει, ας παραδώσω αυτά τα δικαιώματα για χάρη της ειρήνης. Ας υποχωρήσω κι εδώ. Ας μην μιλήσω για τον Μπελέρη στην Αλβανία. Ας υποχωρήσω κι εδώ. Ξέρεις, κάθε τι μεγάλο ξεκινάει μικρό. Έρχεται μια στιγμή, Έλληνα, που σε τραβάνε με αλυσίδα από το πόδι, για να μην πω από τη μύτη, και εσύ λες, μια χαρά περνάω. Αφού έχω επιδόματα, έχω ένα πιάτο φαΐ, έχω market pass. Βρεψονίζεις με κουπόνια, βάζεις καύσιμο με κουπόνια, αλλά στα έχουν ονομάσει pass. Έχεις και φραπέ, όλα καλά. Κάποια στιγμή θα σταματήσουν όλα αυτά όμως, τα επιδόματα. Τι με νοιάζει μωρέ εμένα, λες για το έθνος μου, νοιάστηκε ποτέ κανείς για μένα? Ναι, νοιάστηκαν κάποιοι και πού να ξέραν. Όλοι αυτοί οι ήρωες που σε απελευθέρωσαν, βρε παρτάκια Έλληνα, που ούτε γνωρίζεις την ιστορία σου. Ο λαός που ξεχνάει την ιστορία του είναι καταδικασμένος να την ξαναζήσει. Ο Ισπανός φιλόσοφος Σανταγιάνα το είπε αυτό. Κινδυνεύει το μέλλον σου. Ξέρεις, Έλληνα, ποιο είναι το συμφέρον σου, το προσωπικό? Είναι να πάψεις να κοιτάς το προσωπικό σου συμφέρον. Παραπονιέσαι πως λείπουν σήμερα τα πρότυπα. Λείπουν οι αξίες, οι πραγματικοί ηγέτες. Και έχεις δίκιο. Πάρε την απόφαση και γίνε εσύ ένας τέτοιος ηγέτης. Γίνε εσύ ένα σωστό πρότυπο στον τόπο σου. Έστω στην οικογένειά σου. Επειδή καθώς παίρνεις καλούς σπόρους, θα θερήσεις και καλούς καρπούς. Νόμος. Θυμήσου, η απόφασή σου να πράττεις το σωστό διαχωρίζει τους αδύναμους από τους δυνατούς, τους δειλούς από τους γενναίους, διαχωρίζει τα παιδιά από τους άντρες. Είμαι η Μαρία Δασκαλάκη, κάνε εγγραφή για να έχουμε φωνή στο κανάλι όπου η αλήθεια θα λάμψει. Σε ευχαριστώ.